Χρησιμοποιώντας το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb, οι αστρονόμοι εντόπισαν ένα πολύ φωτεινό και μυστηριώδες αντικείμενο που θα μπορούσε να είναι ένας αρχαίος γαλαξίας. Εναλλακτικά, ο Καποτάουρο μπορεί να είναι ένας καφέ νάνος που ζει στις εξωτερικές άκρες του γαλαξία, ενώ σιγοκαίει σε μόλις 27 βαθμούς Κελσίου. Η ακριβής ταυτότητα του Καποτάουρο δεν είναι ακόμη βέβαιη. Ο Καποτάουρο εντοπίστηκε αρχικά από τον Τζοβάνι Γκαντόλφι και την ομάδα του κατά τη διάρκεια μιας προηγούμενης μελέτης, στην οποία προσπάθησαν να εντοπίσουν πολύ παλιούς γαλαξίες σε παρατηρήσεις του James Webb. Ωστόσο, η έλλειψη λεπτομερών δεδομένων κατέστησε αδύνατο να περιοριστεί η ταυτότητα του αντικειμένου. Για να προσδιορίσει τι θα μπορούσε να είναι ο Καποτάουρο, η ομάδα χρησιμοποίησε εικόνες που ελήφθησαν από την κάμερα NIRCam του JWST σε 7 μήκη κύματος. Στη συνέχεια χρησιμοποίησαν περιορισμένα, αλλά πιο λεπτομερή δεδομένα από το φασματογράφο NIRSpec του James Webb για να αποκτήσουν μια πιο ακριβή εικόνα της ηλικίας και της θερμοκρασίας του Καποτάουρο. Συνδυάζοντας τα δεδομένα NIRCam και NIRSpec, οι ερευνητές χρησιμοποίησαν μοντέλα για να δοκιμάσουν 3 πιθανές διαμορφώσεις γαλαξιών, καθώς και ένα σενάριο στο οποίο ο Καποτάουρο θα μπορούσε να είναι ένας καφέ νάνος στο εξωτερικό χείλος του γαλαξία. Δοκίμασαν επίσης μια σειρά από άλλα πιθανά σενάρια, όπως το αντικείμενο να είναι ένας πολύ περίεργος νεαρός γαλαξίας ή ένας ιδιόρυθμος εξωπλανήτης. Διαπιστώθηκε σταθερά ότι ο Καποτάουρο σχηματίστηκε περίπου 100 εκατομμύρια χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Υπολογίστηκε ότι ήταν γιγάντιος, με πάνω από 1 δισεκατομμύριο ηλιακές μάζες. Η άλλη πιθανότητα είναι ότι ο Καποτάουρο είναι ένας πολύ ασυνήθιστος καφέ νάνος. Εάν ισχύει αυτό, ο Καποτάουρο θα ήταν ο πιο κρύος και πιο μακρινός γνωστός καφέ νάνος στο γαλαξία μας, σε απόσταση πάνω από 7 έτη φωτός και μόνο 27 βαθμούς Κελσίου.